Λοιπόν, καλησπέρα. Θα εξηγήσουμε πώς κάποιος αποκτά Skype, πώς χρησιμοποιεί το δωμάτιο και πώς μπορεί γενικότερα να χρησιμοποιήσει το Skype για να αυξήσει τα ποσοστά της επιτυχίας του. Οπότε, αν δεν έχουμε Skype, το Skype είναι ένα εξαιρετικά σημαντικό εργαλείο. Είναι ένα εξαιρετικά εύκολο να το χρησιμοποιήσει κάποιος εργαλείο. Προτείνουμε επιφύλακτα σε όλους να το έχετε. Γλιτώνει πάρα πολύ χρόνο, διευκολύνει την επικοινωνία κλπ. Αν δεν έχετε Skype, πηγαίνετε skype.com, βρίσκεστε σε αυτή τη σελίδα. Κάνετε κλικ εκεί που λέει downloads, ακολουθείτε τις απλές οδηγίες και κατεβάζετε και αποκτάτε Skype. Όταν θα αρχίσετε να προσθέτετε επαφές, η σελίδα σας θα είναι κάπως έτσι. Αριστερά φαίνονται οι φίλοι σας, ας πούμε, αν κάνουμε την αναλογία του Facebook, οι άνθρωποι τους οποίους έχετε κάνει add. Για να κάνετε add κάποιον, θα βάλετε το username του ή το email του εκεί που λέει search, θα τα πούμε αυτά στη συνέχεια. Αλλά αυτή είναι η εικόνα του Skype, τέλος πάντων. Κάνοντας κλικ στο κάθε όνομα, ανοίγει η φωτογραφία και το όνομα του φίλου σας. Εδώ πέρα είναι ο καλός μου φίλος ο Άγγελος ο Κυρίτσης, με τον οποίο μπορείτε να μιλάτε είτε προφορικά είτε γραπτά. Αν θέλετε να γράφετε, βλέπετε κάτω-κάτω λέει send a message, μπορείτε να γράφετε ό,τι θέλετε και να πατάτε enter, πηγαίνει αυτόματα αυτό το μηνυματάκι, γυρνάει κατευθείαν. Και μπορείτε είτε να γράφετε μηνύματα, είτε να τον καλέσετε με βίντεο είτε ακουστικά. Το καλύτερο είναι ακουστικά, έτσι. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε τώρα το καλό μου φίλο επίσης, τον Μιχάλη τον Μαστρογιαννάκη. Τώρα, όταν μιλάμε με κάποιον, ας πούμε ότι καλούμε κάποιον, και αυτό γίνεται τρομερά συχνά, και από εδώ και πέρα θέλω την προσοχή, παρακαλώ. Όταν καλούμε κάποιον, καλούμε τον upline μας, γιατί θέλουμε τη βοήθεια του κάπου. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι κοινή χρήση οθόνης. Δηλαδή, το πρώτο πράγμα που θέλουμε να κάνουμε είναι να του δείξουμε την οθόνη μας για να μας καθοδηγήσει. Για να, μας λέει, να μην χρειάζεται εμείς να του περιγράφουμε τι βλέπουμε για να μας απαντάει μετά αυτός, είναι έτσι, αλλιώς να κάνει μισή ώρα να καταλάβει που βρισκόμαστε. Οπότε, με το που καλούμε κάποιον, αν θέλουμε συμβουλή, πατάμε το σταυρό στην μπάρα του Skype, έχει αυτό το κόκκινο ακουστικό, το μικρόφωνο ανάμεσα είναι ο σταυρός. Η τρίτη επιλογή από πάνω λέει share screen ή κοινή χρήση οθόνης ή μοίρασμα οθόνης ή κάτι τέτοιο. Κάνουμε κλικ εκεί, μετά θα ανοίξει ένα παραθυράκι που θα λέει έναρξη ή όχι έναρξη. Επιλέγουμε εμείς έναρξη. Αν μας ρωτήσει αν θέλουμε να συνεχίσουμε δωρεάν ή να πληρώσουμε, προφανώς επιλέγουμε δωρεάν. Αυτό είναι κάτι τρομερά σημαντικό. Είναι πολύ άχαρο να παίρνετε κάποιον για μια συμβουλή, να έχει λίγο χρόνο, ας πούμε, και να χρειάζεται να αφιερώσετε αυτός ο άνθρωπος 5-10 λεπτά να σας εξηγήσει πώς γίνεται το set screen. Σε αυτό εξασκηθείτε λίγο μόνοι σας. Οπότε, με το που καλούμε κάποιον για συμβουλή, το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι share screen, βλέπει την οθόνη μας και μπορεί όλος ο χρόνος που θα έχουμε μαζί του να επενδυθεί σωστά στο να μας δώσει τις οδηγίες κτλ. Μια άλλη χρήσιμη επιλογή είναι το send contacts. Δηλαδή, ας πούμε ότι θέλετε τη βοήθεια τη δικιά μου ή του Μιχάλη, του Δημήτρη, του Αγγλίου, οποιοδήποτε upline σας για έναν υποψήφιο, για έναν υποψήφιο δικό σας. Σήμερα, ας πούμε, πήρε η Ανθή γιατί ήθελε να μιλήσω με έναν δικό της υποψήφιο από Ζιμπάμπου, επειδή δεν ήταν αρκετά καλή στα αγγλικά, έτσι έκανε κάποιες ερωτήσεις που δεν μπορούσε να καταλάβει. Εκεί τι γίνεται. Πάλι όταν μου μιλάει λοιπόν η Ανθή, πάλι πρέπει να πατήσει το σταυρό, αλλά όχι την τρίτη επιλογή, τη δεύτερη επιλογή από πάνω, εκεί που λέει Send Contacts. Θα ανοίξει ένα παράθυρο σαν αυτό εδώ, που θα είναι όλες οι επαφές μου, και εκεί, αν εγώ διαλέξω, αν η Ανθή διαλέξει τον υποψήφιο της από τη Ζιμπάμπουε ή από την Κέρκυρα ή από την Αθήνα ή από οπουδήποτε, θα πρέπει να κάνει κλικ στο όνομά του και να πατήσει κάτω δεξιά εκεί που λέει Send. Έτσι θα μου έρθει η επαφή. Οπότε, δύο πολύ σημαντικά πράγματα που πρέπει να ξέρουμε είναι την κοινή χρήση οθόνης και το Send Contact. Ότι άμα μου ζητάτε να μιλήσω σε κάποιον, πρέπει κατευθείαν να μου στείλει το contact αντί να μου λέτε το username του είναι έτσι, αλλιώς κτλ. Γιατί χάνουμε χρόνο εκεί πέρα, χάνουμε πάρα πολύ χρόνο. Τώρα, το πιο σημαντικό εργαλείο όμως που είναι το Skype για κάποιον καινούριο που ξεκινάει, είναι αυτά τα δωμάτια υποστήριξης που έχουμε. Αυτά τα δωμάτια υποστήριξης τι είναι, ότι αυτή τη στιγμή είχαμε ξεκινήσει με ένα δωμάτιο, αυτό γέμισε στα 250-300 άτομα γεμίζει, και έχουμε σπάσει τώρα 3-4 δωματιά και έχουμε το δωμάτιο του Μιχάλη του Μαστρογιαννάκη και του Δημήτρη του Ματζαρτζή, το δωμάτιο του Άγγελου του Κυρίτσι, το δωμάτιο του Στάθη του Καρυπίδη, και δεν ξέρω αν ξεχνάω κάποιον. Και ένα με τους αγγλόφωνους και το καθεξής. Και το μεγάλο δωμάτιο, στο οποίο είναι η δικιά μου, όλη η ομάδα δικιά μου, η ομάδα του Χάρη του Παπαδόπουλου και ούτω καθεξής. Λοιπόν, τώρα, πώς χρησιμοποιείται αυτό το δωμάτιο? Σε αυτό το δωμάτιο τι κάνουμε? Σε αυτό το δωμάτιο, κάθε φορά που εισάγουμε ένα μέλος και έχει Skype, τον προσθέτουμε και γίνεται μέλος του δωματίου. Και μπορεί να βλέπει τις ανακοινώσεις, να κάνει ερωτήσεις, να γράφει κλπ. Ο τρόπος με τον οποίο προσθέτουμε ένα άτομο είναι ας πούμε ότι αν θέλουμε να προσθέσουμε αυτόν εδώ, τον μπλε εικονίδιο, κάνουμε διπλό κλικ και σέρνουμε αυτό το εικονίδιο πάνω εδώ που είναι τα ονόματα. Το σέρνουμε εδώ πέρα, οπότε κάνουμε διπλό κλικ εδώ και το σέρνουμε κρατώντας το δεύτερο κλικ πατημένο και το ακουμπάμε στα ονόματα. Και θα δούμε κάτω-κάτω θα γράψει ο τάδε προσθέτει, το δικό σας όνομα πρόσθεσε
το όνομα του συνεργάτη σας μέσα στο δωμάτιο. Έτσι, οπότε κάθε φορά που γράφουμε κάποιον, είναι πολύ σημαντικό να τον προσθέτουμε σε αυτό το δωμάτιο. Τώρα, απλώς επειδή ένα πάρα πολύ καλό πράγμα που συμβαίνει με εμάς είναι ότι αναπτυσσόμαστε πάρα πολύ γρήγορα και δημιουργήθηκε το εξής, να έχουμε ένα πολύ μεγάλο δωμάτιο με ανθρώπους που δεν ξέρουν το πώς πρέπει να λειτουργήσει αυτό το δωμάτιο και με αποτέλεσμα να δημιουργείται δυσλειτουργικότητα, εκνευρισμός και το καθεξής. Γι' αυτό κάνουμε αυτό το webinar τώρα, να εξηγήσουμε λίγο τι είναι αυτό το δωμάτιο, πώς το χρησιμοποιούμε, τι επιτρέπεται να κάνουμε, τι δεν επιτρέπεται και να κάνουμε και ούτω καθεξής. Λοιπόν, οπότε, το δωμάτιο αυτό, ένας τρόπος για να το δούμε είναι ότι ουσιαστικά είναι ένας πίνακας ανακοινώσεων. Πώς, ας πούμε, στη σχολή ή σε ένα site στο ίντερνετ υπάρχει ένας πίνακας ανακοινώσεων στον οποίο κάποιος πάει και ποστάρει τα νέα, ας πούμε, του πανεπιστημίου ή τα νέα της επιχείρησης και ούτω καθεξής. Είναι περισσότερο αυτό, δεν είναι μόνο αυτό, αλλά είναι περισσότερο αυτό και λιγότερο ένα δωμάτιο συζήτησης. Δεν μπορούμε να μπαίνουμε μέσα και να λέμε εκεί πέρα το μακρύ μας και το κοντό μας. Και αν θέσετε θέματα δημοκρατίας, όχι, στο δωμάτιο δεν υπάρχει δημοκρατία. Εντάξει, υπάρχουν συγκεκριμένοι κανόνες που έρχονται σε αντίφαση. Δηλαδή δεν είναι το ίδιο πράγμα με το να πάμε να κάνουμε κουβέντα. Παρόλο που το λέμε chat room, δεν είναι ένα δωμάτιο για chat. Αν είχα εγώ τη δυνατότητα να το ονομάσω, θα το ονόμαζα αλλιώς. Ουσιαστικά είναι ένας χώρος ανακοινώσεων. Εκτός από χώρος ανακοινώσεων, είναι και ένας χώρος δημιουργίας, ας πούμε, ενός ομαδικού κλίματος, εμψύχωσης, να βλέπουμε ότι προχωράνε άτομα, υποστήριξης, θα πούμε ακριβώς στη συνέχεια, αλλά δεν είναι ένας χώρος στον οποίο ο καθένας μπορεί να γράφει ό,τι θέλει και θα εξηγήσουμε στη συνέχεια για ποιο λόγο γίνεται αυτό. Λοιπόν, οπότε θα αναφερθούμε τώρα σε σωστούς τρόπους χρήσης και σε λανθασμένους τρόπους χρήσης. Θα αναφερθώ αρχικά σε κάποιους λανθασμένους τρόπους χρήσης, οι οποίοι γίνονται συχνά. Αυτά που θα γράψω τώρα δεν έχουν γίνει μόνο μία φορά, γίνονται αρκετά συχνά. Λοιπόν, ξεκινάμε. Είναι τώρα, στο chat, προσέξτε, στο chat μέσα είναι 250 άτομα. Κάθε φορά να έχουμε συνείδηση ότι κάθε φορά που γράφουμε κάτι, πηγαίνουν σε 250, 300, 100, όσους έχει το δωμάτιο, διαφορετικούς υπολογιστές, το μήνυμά μας με ένα blip. Το οποίο ο άνθρωπος που κάνει την στιγμή μια δουλειά, σταματάει τη δουλειά του για να δει το μήνυμα γιατί μπορεί να είναι μια σημαντική ανακοίνωση. Αυτό περιμένει. Περιμένει μια σημαντική ανακοίνωση. Οπότε, μήνυμα. Γιώργο, είσαι εδώ? Ερωτηματικό. Δεν απαντάει ο Γιώργος. Ο Γιώργος μπορεί να είναι τώρα upline, downline, οτιδήποτε, έτσι. Γιώργο, 2-3 μηνύματα, δεν είσαι εδώ, Έτσι, αυτό είναι ένα κλασικό παράδειγμα, πάρα πολύ ενοχλητικό. Γιατί ουσιαστικά γίνονται 750 με 1000 διαφορετικά beep ακούγονται έτσι σε όλη την Ελλάδα. Την Κύπρο, το εξωτερικό κτλ. Λοιπόν, άλλο ας πούμε. Δεν μπορώ να βάλω κανένα. Τι κάνω λάθος? Τώρα αυτό είναι ένα μέλος, ας πούμε, στεναχωρημένο που έχει τις μαύρες του εκεί πέρα. Πιθανότατα δεν έχει ακούσει αυτά που του έχει πει. Αυτά που του έχει πει ο upline του να κάνεις. Και τι θέλει? Θέλει αυτή την αρνητική ενέργεια να τη διοχετεύσει κάπου. Και πάει και τη διοχετεύει στο δωμάτιο. Αυτό δεν είναι σωστό. Βασικά αυτό είναι απαράδεκτο. Αυτού του είδους συμβουλές, δηλαδή δεν μπορώ να βάλω κανένα, τι κάνω λάθος, αυτό πάμε και το ρωτάμε στον upline μας. Αυτό, αν θέλετε, μπορεί να έρθετε σε μένα προσωπικά να μου το ρωτήσετε. Οι άνθρωποι που είναι στο chat δεν έχουν ιδέα, δεν καταλαβαίνουν τι κάνετε εσείς λάθος. Δεν μπορεί κάποιος να σας βοηθήσει αυτό. Ή ένα άλλο, δεν έχω καταλάβει το πλάνο. Μπορεί να μου το εξηγήσει κάποιος, παρακαλώ? Ούτε αυτό απαντιέται. Γενικόλογες ερωτήσεις που, προσέξτε, οι άνθρωποι που είναι στο chat, η συντριπτική πλειοψηφία, δεν είναι στην ομάδα σας. Δηλαδή, αυτό που κάνουμε, εγώ για τα chat, την ιδέα για τα chat, εγώ την πρωτοείδα από το Χάρη τον Παπαδόπουλο. Από το Χάρη τον Παπαδόπουλο. Και γενικώς ήταν, το θεώρησα ένα μεγάλο breakthrough, ή κατρομένα σημαντικό. Για ποιο λόγο? Επειδή άνθρωποι που δεν είχαν συμφέρον ο ένας από τον άλλο, αλληλοβοηθιούνταν. Αλλά αυτή η αλληλοβοήθεια πρέπει να έχει κάποια όρια. Έτσι. Μια γενική ερώτηση απλώς ενοχλητική είναι. Δεν μπορεί κανένας να βοηθήσει κανέναν. Λοιπόν, και τους κανόνες που έχω πάρει από το Χάρη τους έχω πάρει. Λοιπόν, ή το να λέμε, ας πούμε, κάτι να μην λειτουργεί. Ας πούμε, έγινε σήμερα το εξής. Αλλάξαν τα χρώματα και έγινε ένα πανικόβλητο rant, ας πούμε, με άτομο. Πόπο γίναν όλοι κίτρινοι, πόπο θα διαγραφούν. Πόπο. Και φανταστείτε τώρα τον άνθρωπο που έχει προσθεθεί στο chat χτες ή προχτές. Μπαίνει μέσα και σου λέει: πάει, ας πούμε, αυτή η εταιρεία διαλύεται. Και έχει ξεκινήσει από 3-4 ανθρώπους που απλά πήγαν στον back office τους και δεν ρωτήσαν καν τον upline τους. Έτσι. Οπότε, στο δωμάτιο βρισκόμαστε για να λαμβάνουμε ανακοινώσεις και ενημερώσεις, όχι για να ποστάρουμε εμείς ενημερώσεις. Κατά κύριο λόγο, δεν είμαστε εκεί για να ενημερώσουμε. Ο upline της κάθε ομάδας, που έχουμε, δόξα τω Θεώ, ανθρώπους με 20, με 30 άτομα ομάδα, με 100 άτομα ομάδα, με 200 άτομα ομάδα, αυτοί οι άνθρωποι θα ενημερώσουν την ομάδα τους αν κάτι κρίνουν ότι είναι να ενημερωθεί. Αυτό το πράγμα το σημερινό είναι κάτι που κράτησε κυριολεκτικά 10 λεπτά. Αν οι άνθρωποι αυτοί απλά είχαν έρθει σε μένα,
απλά θα τους είχα απαντήσει και θα δεν είχε γίνει αυτό το πράγμα. Και συμβαίνουν αρκετά τέτοια. Είναι καλό να τα αποφεύγουμε. Να πω και κάτι άλλο. Δεν είναι μόνο το μπλι μπλι το ενοχλητικό που ακούγεται με αυτά τα μηνυματάκια. Είναι και το κλίμα και το συναίσθημα που δημιουργείται. Και είναι ότι και εσείς θα το καταλάβετε αυτό όταν αυτό θα γίνει σε ένα καινούριο δικό σας μέλος. Δηλαδή, εγώ χτες το βράδυ και προχτές έγραψα 2 μέλη. Δεν είναι ωραίο η πρώτη εικόνα που θα δούνε να είναι «Α, θα μας διαγράψουνε. Α, τι πάθαμε. Έχω καταγωθεί. Δεν ξέρω τι θα κάνω». Δεν είναι ωραίο αυτό. Έτσι. Γιατί το chat το κάνουμε για ένα λόγο και καταλήγει να γίνει για έναν άλλο λόγο. Αυτά γίνονται λίγες φορές. Για να είμαι ειλικρινής, για να είμαι αντικειμενικός, γενικώς από τα chat έχουμε ωφεληθεί πάρα πολύ. Και ένα μεγάλο κομμάτι της ανάπτυξης που έχουμε και αυτή του συναισθήματος της ομαδικότητας που έχει δημιουργηθεί, όντως οφείλεται στα chat. Απλώς κοιτάμε, επειδή η ανάπτυξη που έχουμε είναι πολύ μεγάλη σε άλλα chat που έχουμε, αν δούμε τα chat του Χάρη ή άλλα chat δικά μου και άλλα προγράμματα, λειτουργούν όλα ρολόγια γιατί οι ομάδες μεγαλώσαν πιο αργά. Και οι άνθρωποι εκπαιδευτήκαν σε πιο νορμάλ ρυθμό. Εδώ πέρα τώρα έχουμε εμφανιστεί 800 άτομα με το καλημέρα, ας πούμε, μετά από 4 εβδομάδες. Είναι λογικό να υπάρχουν αυτά τα προβληματάκια. Γι' αυτό γίνει η πρώτη φορά που κάνουμε webinar για αυτά τα δωμάτια, γιατί δεν γίνεται να τα πούμε σε ένα ξεχωριστά. Λοιπόν, στο chat συμμετέχουμε προαιρετικά. Είναι κάτι προαιρετικό. Εγώ προτείνω αναμφισβήτητα ότι θεωρώ ότι πλέον το chat, παρόλο που στην αρχή δεν έκανε, δεν στεκόμουν, αλλά θεωρώ ότι είναι εξαιρετικά σημαντικό εργαλείο. Αν κάποιος δεν νιώθει άνετα με τον τρόπο λειτουργίας, αν κάποιος θεωρεί ότι θα έπρεπε να απαγορεύεται τελείως τα μηνύματα από τα μέλη, που εγώ δεν το πιστεύω αυτό, θεωρώ ότι τα μέλη πρέπει να ρωτάνε, να γράφουν κτλ. Ή αν κάποιος θεωρεί ότι πρέπει να είναι τελείως ελεύθερο, ο καθένας να γράφει το μακρύ του και το κοντό του, μπορεί κάλλιστα να δημιουργήσει ένα chat για τη δικιά του ομάδα, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αλλά το σίγουρο ποιο είναι, ότι πρέπει να υπάρχουν κανόνες για όλους και να τις ακολουθούμε. Στα δικά μας chat μέχρι τώρα είναι αυτοί οι κανόνες. Κάποιος άλλος μπορεί να φτιάξει ένα chat με άλλους κανόνες. Στο chat ρωτάμε μόνο αν είναι κάτι επίγον. Απευθυνόμαστε στην ομάδα αν κάτι είναι επίγον και αφού πρώτα δεν έχουμε βρει τον upline μας, το upline μας ή εμένα. Πρώτα θα ρωτήσετε, πρώτα θα ψάξετε εμένα προσωπικά. Αν δεν βρείτε τον upline σας, τον δικό του upline, αν δεν βρείτε στο τέλος εμένα, κατά προτίμηση πρώτα θα πηγαίνετε στο upline σας και μετά σε μένα, λυπηθείτε με. Τότε, αν κάτι είναι επίγον, αν σε κάτι πρέπει να έχετε απάντηση εκείνη τη στιγμή, τότε ναι, φυσικά θα το ρωτήσετε το chat και τα μέλη που είναι μέσα, επειδή είναι ομαδικοί παίκτες, θα απαντήσουν και θα σας βοηθήσουν. Αλλά σε αυτό πρέπει να υπάρχει ένα μέτρο και μια λογική του τι είναι επίγον και τι δεν είναι επίγον. Και πάνω απ' όλα αυτό να έχουμε επίγνωση ότι κάθε φορά που γράφουμε κάτι ακούγονται μπλιμπλιπ, οπότε μια πρόταση όταν τη γράφουμε όλοι μαζί αυτή την πρόταση. Ένα κείμενο το γράφουμε όλοι μαζί. Δεν γράφουμε 5 λέξεις enter, 5 λέξεις enter, 5 λέξεις enter. Καταλήγουν τα μέλη να βγαίνουν από το chat μετά γιατί δεν αντέχουν αυτά τα BBB, ας πούμε. Ναι, και αυτό το κλασικό που λέει να ρωτήσω κάτι. Πατάει enter, ας πούμε, έχω κολλήσει. Πλακ, αυτό. Και ακούγονται πάρα πολλά αυτά τα αυτά. Λοιπόν, ουσιαστικά στα δωμάτια που έχουμε κάτι κατά τη γνώμη μου πρωτοποριακό, που ομολογώ το έχει ξεκινήσει από ό,τι έχω δει εγώ Χάρης. Ουσιαστικά κάνουμε κάτι που στο παραδοσιακό MLM θα ήταν αδύνατο. Στο παραδοσιακό MLM υπήρχε πάρα πολύ λογική της διασταύρωσης γραμμών. Να φυλάξει τη λίστα σου, να φυλάξει τις επαφές σου, να φυλάξει τον κόσμο σου. Το ότι πάμε εμείς στο chat και βάζουμε, όταν εμείς έχουμε ένα καινούριο συνεργάτη και τον ουσιαστικά όταν φέρνουμε μια επαφή, την εμπιστευόμαστε στα μέλη του chat. Έτσι, λειτουργεί με την εμπιστοσύνη αυτό. Και γενικώς είναι ένα πολύ καλό εργαλείο και είμαστε και περήφανοι που αυτό το πράγμα τις περισσότερες φορές λειτουργεί πάρα πολύ σωστά. Οι άνθρωποι που έχουν δημιουργήσει το δωμάτιο είναι υπεύθυνοι αν κάποιος που εμπιστεύτηκε τις επαφές του ζημιωθεί με κάποιο τρόπο. Και θα εξηγήσω ακριβώς τι θα πει ζημιωθεί. Ένα ζημιωθεί είναι αυτό το ενοχλητικό αμάπ και αυτοί οι τύποι. Άλλη δουλειά δεν έχουν από το να γράφουν από το πρωί στο βράδυ. Ένα άλλο είναι να γράφουμε τα αρνητικά μας, να απογοητεύσουμε κάποιο κόσμο και το καθεξής. Οπότε, στο chat, 3 κανόνες, ας πούμε, γράφουμε σε γενικές γραμμές μόνο θετικά σχόλια και μηνύματα. Κάτι αρνητικό το συζητάμε με τον upline μας. Δεν μπορεί να μας βοηθήσει κάποιος σε κάτι αρνητικό που δεν ξέρει τις συνθήκες μας. Δηλαδή, εγώ αν έχω ένα downline και μου πει δεν μπορώ να γράψω κανέναν, ή θα τον βοηθήσω, ή πιθανότατα ξέρω και γιατί δεν γράφει κανέναν. Πιθανότατα λέω, εντάξει. Κάποιες φορές ξέρω, κάποιες φορές δεν ξέρω. Και έχει νόημα να συζητήσω μαζί του, γιατί έχω συμφέρον από το να πετύχει, ξέρω την περίπτωση του και το καθεξής. Και θα φέρουμε μετά παραδείγματα από τα θετικά σχόλια. Από το chat ποτέ δεν κάνουμε add άτομα εκτός από την ομάδα μας. Αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό. Είναι θέμα κεραιότητας. Δημιουργεί ανασφάλεια. Το να προσθέτω εγώ ή να προσθέτω ο Δημήτρης μέλη και να πηγαίνει ο Χάρης να τους κάνει add, αυτό δημιουργεί ανασφάλεια. Και ποτέ από όλους τους κανόνες που λέμε όλα είναι χαλαρά σε ό,τι λέμε τώρα. Και επικρατεί και κοινή λογική. Το μοναδικό πράγμα που απαγορεύεται διαρροπάλου, και δεν πιστεύω ότι ποτέ σε κάποιο chat μπορεί να μην απαγορεύεται διαρροπάλου, είναι το να χρησιμοποιήσουμε το chat
για να κάνουμε πρόταση άλλου MLM, άλλη εταιρεία, άλλη πρόταση σε μέλη εκτός ομάδας μας. Αυτό είναι το μόνο πράγμα που απαγορεύεται διαρροπάλου, το να πάει κάποιος είτε να ποστάρει στο chat, είτε να προσεγγίσει, να τον κάνει add και να του προτείνει κάτι. Αυτό είναι τεράστια κατάχρηση της εμπιστοσύνης, γιατί οι άνθρωποι που έχουν φέρει τις επαφές τους εμπιστεύονται τα μέλη που προϋπάρχουν. Δεύτερον, είναι κατάχρηση του δωρεάν support. Από το chat αυτό, εσείς και τα μέλη της ομάδας σας θα πάρετε δωρεάν βοήθεια και από άτομα που δεν έχουν συμφέρον από την επιτυχία σας, και το να πάτε στα δικά τους άτομα να προτείνετε κάτι άλλο, να τους κλέψει την ομάδα, είναι κάτι απαράδεκτο και αντιεπαγγελματικό. Οπότε αυτό είναι κάτι που θεωρείται, ας πούμε, εντός εισαγωγικών, όχι βασικά εκτός εισαγωγικών, ασυγχώρητο. Είναι το μόνο πράγμα που πραγματικά απαγορεύεται στο chat. Τώρα, μηνύματα του στυλ. Κάνω μια εγγραφή και γράφω: παιδιά, σας καλωσορίσουμε τον Δημήτρη. Παρόλο που αυτό δεν είναι ερώτηση, δεν είναι ανακοίνωση, είναι κάτι που δημιουργεί ένα πάρα πολύ ωραίο κλίμα. Δηλαδή, ο Δημήτρης που είναι καινούριο μέλος της ομάδας μας και μπορεί να μην ξέρει, να έχει δει μόνο εμένα, ας πούμε, μπαίνει μέσα σε μια κοινότητα και βλέπει πολύ διαφορετικοί άνθρωποι να τον καλωσορίζουν. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο. Έτσι, αυτές τα λουλουδάκια, ας πούμε, παλαμάχια, τέτοια, καλώς ήρθες, καλή επιτυχία κτλ. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό που δεν είναι ανακοίνωση. Τώρα, και σε αυτό τώρα, έτσι, είπαμε να επικρατεί κοινή λογική. Θέλουμε να δημιουργείται, θέλουμε να ποστάρονται ανακοινώσεις, να ενημερωνόμαστε έγκαιρα, γρήγορα κτλ. Και να δημιουργείται ένα θετικό κλίμα. Αυτά τώρα που λέμε είναι στα πλαίσια του θετικού κλίματος. Τώρα, κάτι άλλο που σίγουρα κάποιος μπορεί να γράψει. Έχω έναν υποψήφιο που θέλει να ξεκινήσει, είμαι καινούριος, αλλά δεν ξέρω πού είναι το link της προεγγραφής και δεν μπορώ να βρω κάποιον upline μου. Και εκεί πέρα καίγομαι. Εκεί πέρα σαφέστατα θα ζητήσω βοήθεια από το δωμάτιο. Εκεί πέρα θα πω: παιδιά, παρακαλώ, μπορεί κάποιος να μου πει πού βρίσκω το link της προεγγραφής. Και εκεί πέρα φυσικά πρέπει όποιος είναι online, αν κάποιος είναι online, πόλο και κάποιος θα είναι, αν είναι ομαδικός παίκτης και αν θέλει και αν έχει την καλοσύνη, να απαντήσει αυτή την ερώτηση. Έτσι. Αλλά αυτό τι έχει την αίσθηση του επίγοντος. Ή ξεκινάει το webinar, έχω χάσει το link για το webinar. Ή το site κτλ. Μπορεί, σας παρακαλώ, κάποιος να μου το δώσει. Και το ποστάρουμε στο δωμάτιο. Αυτό σαφέστατα μπορεί να γίνει. Άλλα θετικά παραδείγματα είναι καλημέρα. Κάποιος, ας πούμε, ξυπνάει, έχει καλή διάθεση και λέει ένα καλημέρα. Και αυτό είναι μια χαρά. Κάποιος σε ενοχλεί. Αυτά είναι μέσα στα πλαίσια της κοινής λογικής προφανώς και μέσα στα πλαίσια του να δημιουργηθεί ένα καλό κλίμα. Ανυπομονώ για το webinar. Σήμερα έκανα 3 εγγραφές Γιούπι, ξέρω εγώ. Έτσι, θετικά μηνύματα, σύντομα και με μέτρο και που δίνει λόγο όχι προσωπικές κουβεντούλες. Δηλαδή, έκανα 3 εγγραφές σήμερα. Μέχρι εδώ μια χαρά. Έλα ρε, πώς τις έκανες? Άσε, πού να στα λέω. Δηλαδή, για πες. Όλα αυτά είναι υπαρκτά τώρα που σας λέω. Και κάθονται τώρα όλοι και παρακολουθούν αυτή την κουβέντα. Έτσι, γι' αυτό λέμε. Και είναι λογική. Λοιπόν, επίσης, αν έχουμε την καλοσύνη και αν μπορούμε να αποφεύγουμε τα γκρίκλις, διότι διαβάζονται αρκετά πιο δύσκολα από τα ελληνικά γράμματα. Τα μεγάλα κείμενα, ειδικά με γκρίγκλις, είναι ιδιαίτερα κουραστικά. Τώρα, αν κάποιος για κάποιο λόγο δεν μπορεί να γράψει ελληνικά ή δυσκολεύεται πάρα πολύ, γράφει και δεν του κάνουμε παρατήρηση, αρκεί να ξέρουμε ότι προτιμούμε, γιατί διαβάζονται πιο εύκολα τα μηνύματα με πλούσιους χαρακτήρες. Επίσης, αποφεύγουμε τα κεφαλαία. Επίσης, διαβάζονται δύσκολα και είναι σαν να φωνάζουμε. Ειδικά αν κάποιος νέος συνεργάτης αν κάνει κάποιο λάθος, π.χ. γράφει γκρίκλις ή κάτι τέτοιο, δεν του κάνουμε παρατήρηση δημοσίως, γιατί θα νιώσει άσχημα. Είπαμε, ένα βασικό πράγμα που κάνουμε στο chat είναι να διατηρούμε ένα θετικό κλίμα. Οπότε, ακόμα και αν κάνει κάποιος μια βλακή, ας πούμε, εμπιστευόμαστε τον upline του ή τον upline του ή τελικά εμένα, ότι προσωπικά, κατά κανόνα προσωπικά, θα πάμε και θα του πούμε: κοίταξε να δεις, δες αυτό το βιντεάκι, αυτό το κάνουμε και το καθεξής. Αποφεύγουμε να δημιουργούμε άσχημα συναισθήματα. Δηλαδή, όταν κάποιος γράψει με γκρίγκλις, δεν θα πάμε αμέσως από κάτω που βλέπουμε μερικοί τρέχουν, ας πούμε, να το κάνουν την παρατήρηση, απαγορεύονται εδώ τα γκρίγκλις, ξέρω εγώ, ή μη γράψει κεφαλαία κτλ. Δεν υπάρχει λίγο θετικό κλίμα, μια ανοχή κτλ. Το μόνο για το οποίο δεν υπάρχει ανοχή προφανώς, είπαμε, είναι η κατάχρηση εμπιστοσύνης, το να πάει κάποιος να κλέψει τις επαφές κάποιου άλλου κ.ο.κ. Εκεί πέρα είπαμε, θυμώνουμε πάρα πολύ. Αυτά τώρα τα τεχνικά, έτσι, διαδικαστικά. Τώρα, πώς χρησιμοποιούμε το Skype? Είπαμε το Skype, κάνουμε Skype, το προτείνω ανεπιφύλακτα σε όλους. Να έχουν Skype, το θεωρώ σχεδόν απαραίτητο. Συμμετέχουμε στο δωμάτιο σαν ενεργά μέλη, να εισπράττουμε θετική ενέργεια, να ενημερωνόμαστε έγκαιρα κ.ο.κ. Το Skype ενημερώνει πολύ πιο έγκαιρα από ένα email. Δημιουργεί έτσι μια ζωντάνια, αυτό το μαθικό χαρούμενο κλίμα. Βλέπουμε πόσο γρήγορα προχωράμε κλπ. Αλλά το Skype μπορεί να μας βοηθήσει να κάνουμε και εγγραφές. Με ποιο τρόπο? Αυτό είναι τώρα για όσους έχουν αρχίσει να έχουν επαφές με υποψηφίους. Οπότε, καθώς ξεκινάμε, είτε μιλάμε για λίστα συγγενών, είτε για λίστα με αγνώστους, αρχίζουμε και κάνουμε επαφές των ανθρώπων που έχουν εκτεθεί στην ιδέα. Ή των ανθρώπων που έχουν βάλει τα στοιχεία τους σε μια lead capture page δικιά μας και το καθεξής.
Εκεί τι γίνεται. Παίρνουμε το email του και πάμε πάνω αριστερά, εκεί που έχει το κενό ας πούμε, και εκεί μπορούμε να ψάξουμε κάποιον με το username του, δηλαδή εγώ είπα το username είναι konstantin.kastanas, αν κάποιος το βάλει εκεί θα το βγω εγώ. Επίσης όμως κάποιος εκεί θα μπορούσε να βάλει και το email μου και πάλι να βγω εγώ. Αν κάποιος έχει Skype δηλωμένο με το συγκεκριμένο email που έχει βάλει στη Lead Capture Page ή στο email που έχουμε εμείς, μπορούμε να τον βρούμε εκεί. Από την εμπειρία μου, περίπου το 60% των υποψηφίων θα τους βρούμε στο Skype. Οπότε εκεί τους βρίσκουμε και τους κάνουμε έτοιμα. Αν αυτός έχει 2-3 διαφορετικά προφίλ, κάνουμε έτοιμα σύνδεσης και στα 2-3 διαφορετικά προφίλ. Από το Skype παρεπτόντως δεν έχω ακούσει ποτέ κάποιος να μπλοκάρεται κάποιος στο πόσα αιτήματα μπορεί να κάνει, οπότε μην έχετε αυτό το πρόβλημα που μπορεί να έχετε στο Facebook. Τώρα, συνδεόμαστε λοιπόν με όλους αυτούς τους ανθρώπους. Εμένα, αν δείτε το Skype μου, πρέπει να είναι, δηλαδή μπορεί να είναι σίγουρα εκατοντάδες, είναι αρκετές εκατοντάδες άτομα. Έτσι. Τώρα, κάθε φορά πριν ξεκινήσει ένα webinar, έχω μια συνήθεια πάντα. Και αν δείτε μερικές φορές που αργώ λίγο παραπάνω, τι γίνεται. Το πρώτο πράγμα που κάνω είναι ότι όταν έχω έναν υποψήφιο, βάζω το email, τον βρίσκω στο Skype. Μετά, πριν από κάθε webinar, καλώ με ένα προσωποποιημένο μήνυμα, όχι όλες τις επαφές μου γενικώς, γιατί θα ήθελα μια ώρα, όσους είναι online εκείνη τη στιγμή. Οπότε, εκεί πέρα, αυτή είναι η υποψήφοι τώρα που τους περισσότερους δεν τους θυμάμαι, έτσι. Αλλά εκεί θα φτιάξω κάθε φορά λίγο διαφορετικό, θα είναι καλησπέρα, χαμόγελο, ας πούμε ένα παράδειγμα λέω τώρα. Σε λίγο ξεκινάει το webinar για τη νέα εταιρεία δικτυακού marketing με ταξίδια. Η εγγραφή είναι 21 ευρώ, 21 δολάρια, κάτι τέτοιο. Ή την άλλη φορά μπορώ να πω κάτι άλλο, την άλλη φορά ξέρω να τον καλέσω για τα εργαλεία που βοηθάνε, ξέρω να βρεις, ας πούμε, λίστα από το ίντερνετ, μπλα μπλα μπλα. Κάθε φορά κάτι διαφορετικό. Δεν πάω απλά να αποστάρω σαν χαζό στο link, μπλα μπλα μπλα. Να δημιουργεί μια ψευδαίσθηση εντός εισαγωγικών ότι είναι ένα προσωπικό μήνυμα. Έτσι. Οπότε είναι 3-4 γραμμούλες και πάω και το κάνω αυτό copy-paste σε όσους είναι εκεί πέρα. Τώρα, όσοι είναι εκεί, αν δεν τους ξέρω, αν δεν είναι η αδερφή της γυναίκας μου και το καθεξής, είναι υποψήφοι. Δεν έχω άλλους στο Skype μου. Έτσι. Οπότε ουσιαστικά υποψήφοι που μπορεί να είναι μια εβδομάδα, 1 μηνών, 2 μηνών, 3 μηνών, 4 μηνών, μπορούν να έρθουν στο webinar με αυτόν τον τρόπο. Αυτό έχει εντυπωσιακό αποτέλεσμα. Τώρα, τι θα πει εντυπωσιακό αποτέλεσμα. Κάνει πολλές εγγραφές. Δηλαδή, στο πέρασμα των μηνών, σίγουρα οι εγγραφές που έχω κάνει είναι αρκετές δεκάδες με άτομα που κανονικά θα με είχαν ξεχάσει, αλλά ήρθαν σε ένα webinar, μπορεί να το είδα και να μπει και στη μέση του webinar, αλλά είναι κάτι που τους θυμίζει την παρουσία τους και γενικώς να ξέρει το εξής. Το να έρθει κάποιος σε ένα webinar με 20 άτομα, 25 άτομα, 30 άτομα, και όλα τα webinar που κάνουμε έχουν, ας πούμε, πάνω από 20 άτομα κατά κανόνα. Δεν λέω τώρα που σπάσαμε όλα τα κοντέρ που μαζέψαμε, ας πούμε, 90-90 κάτι άτομα. Αλλά ένα webinar με 25-30 άτομα δημιουργεί ένα. Σου λέω, όπα, εντάξει, δεν είναι μόνο αυτός και εγώ. Υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι εδώ πέρα. Κάτι γίνεται, κάτσε να το ακούσουμε λίγο πιο προσεκτικά. Αυτά σε γενικές γραμμές για το πώς έτσι χρησιμοποιούμε το Skype. Ελπίζω να μην σας φάνηκα πολύ αντιδημοκράτης. Και μπορούμε να γράψουμε τώρα όσες ερωτήσεις θέλουμε, να διατυπώσετε τις ενστάσεις σας, σαφέστατα, καλοπροαίρετες,